Καλησπέρα σε όλους από το Bizman.gr. Τι λέω, αυτά τα έλεγα όταν έκανα live στο Bizman.gr καθημερινά και μου έχει κολλήσει. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Πάμε να βάλουμε και λίγο έτσι background music, να είμαστε πιο ωραίοι. Και σήμερα θα μιλήσουμε για τα βασικά που είναι, εδώ είναι αριστερά μου, εδώ, τα βασικά της πρόσκλησης. Okay. Πολύ σημαντικό θέμα, από τα πιο δύσκολα θέματα για τους καινούριους, και θα κάνουμε πάρα πολλές εκπαιδεύσεις σχετικά με αυτό. Σήμερα είναι έτσι μια πρώτη βασική εκπαίδευση, γιατί είναι πολύ, νομίζω, άσχημο να ξεκινάς στην επιχειρήση της Amway και να μην ξέρεις πώς να κάνεις μια πρόσκληση. Πρώτα απ' όλα, πού κάνουμε πρόσκληση? Προσκλήσεις δεν κάνουμε παντού σε όλους τους ανθρώπους τους οποίους συναντάμε, λέγοντάς τους ότι έχω μια καταπληκτική επιχείρηση για σένα, νομίζω άμα τη δεις θα σου αλλάξει η ζωή. Θα σου αλλάξει τη ζωή, θα γίνεις πλούσιος, θα βγάλεις πάρα πολλά χρήματα σε πάρα πολύ λίγο χρόνο. Είναι ένας πάρα πολύ εύκολος τρόπος αυτός να κάψεις επαφές, να μην σου σηκώνουν τα τηλέφωνα οι φίλοι, να παίρνεις τηλέφωνο και να βλέπουν το νούμερο και να λένε δεν το σηκώνω, θα μου πει για την Amway, με έχει ζαλίσει τον έρωτα, καλύτερα να μην μιλήσω σε αυτόν τον άνθρωπο ξανά ποτέ στη ζωή μου. Και έτσι λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι μπαίνουν ξαφνικά στη λίστα προστασίας μαρτύρων. Ξέρετε αυτό, όπως το Αμέρικα, τους αλλάζουν πόλεις, τους αλλάζουν μέρη, τους αλλάζουν ζωές, δεν τους βρίσκεις ποτέ. Πάμε τώρα να δούμε πώς είναι ο σωστός τρόπος. Τουλάχιστον κατά τη δική μου γνώμη και αυτό που βλέπω ότι δουλεύει εγώ στη δική μου ομάδα και έτσι στη δική μου προσωπικότητα και στο δικό μου περίγυρο. Θα πρέπει να αρχίσουμε από το ότι πολλοί άνθρωποι έχουν ακούσει για δικτυακό marketing και έχουν ακούσει τελείως λάθος πράγματα. Κάποιοι από αυτούς έχουν ακούσει και για την Amway και τις περισσότερες φορές έχουν ακούσει τελείως πράγματα. Από όλους αυτούς που έχουν ακούσει για την Amway υπάρχουν κάποιοι που δοκίμασαν και τα προϊόντα. Αυτοί που δοκίμασαν τα προϊόντα δεν έχουν ποτέ να πούν κάτι κακό για τα προϊόντα. Αυτό λοιπόν είναι κάτι το οποίο θέλω να το έχετε. Τα προϊόντα της Amway είναι δεδομένα όλα σε όλους, αλλά κανένας δεν μπορεί να αμφισβητήσει την ποιότητά τους. Και πριν προχωρήσω λίγο στις λεπτομέρειες της πρόσκλησης, δείτε αυτό το βιντεάκι το οποίο μιλάει για την Amway, για να ξέρει η εταιρεία που προσφέρει αυτή την ευκαιρία συνεργασίας, ποια είναι η εταιρεία που προσφέρει αυτά τα προϊόντα και να μπορούμε να σταθούμε κι εμείς αναλόγως και αναλόγως να έχουμε το κατάλληλο πρεστίζ, κατάλληλο τόνο φωνής, έτσι ώστε όταν μιλάμε για την Amway να μην μιλάμε ευθαρρύς και προσπαθούμε να προσελκύσουμε ανθρώπους σε μια παραθρησκευτική οργάνωση, να το πω έτσι, που καμία σχέση δεν έχει όλο αυτό. Πάμε λοιπόν να κοιτάξουμε να δούμε λιγάκι ποια είναι η Amway μέσα από ένα πάρα πολύ ωραίο βιντεάκι, την Amway με τους αριθμούς. Αυτή λοιπόν η Amway, αυτό είναι το βίντεο το οποίο φυσικά όποιος θέλει μπορεί να μου στείλει για να το αποστείλω και να το δείξει κιόλας αυτό το βίντεο. Να πω ότι είναι του 2017, τα νούμερα έχουν ανέβει ακόμα περισσότερο, πάει ακόμα καλύτερα αυτά τα τελευταία χρόνια μου, ειδικά μέσα στην καραντίνα πήγε πάρα πολύ καλά. Και πάμε να ξεκινήσουμε να μιλάμε για την πρόσκληση. Λοιπόν, όπως είπα, πρόσκληση δεν κάνει σε όλο τον κόσμο. Okay. Σε ένα πάρα πολύ ωραίο συνεδριακό Σαββατοκύριακο το οποίο είχα πάει στην Network 21,
μιλούσε ο κύριος Wilson. Ο κύριος Wilson είναι αυτός ο οποίος έχει στην Αμερική την εταιρεία Wilson τα αθλητικά. Είναι και αυτός λοιπόν στην Amway. Ένα από τα πολύ ωραία πράγματα που είπε ότι μπορείς να κάνεις την Amway με τον δικό σου τρόπο, δεν είναι ανάγκη να δεσμευτείς στο σύστημα της Network 21, γι' αυτό και άλλωστε έκανα και αυτό το group εγώ και αποφάσισα να σας εκπαιδεύω εγώ ίδιος σε κάποια πράγματα. Και δεύτερον, είπε ότι δεν πρέπει να γίνεις αυτός ο τύπος της Amway. Συγκεκριμένα στα αγγλικά είναι πιο ωραία η φράση. Don't be that Amway guy. Πάρα πολύ ενδιαφέρουσα φράση αυτή που νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να την τυπώσουμε. Και αυτό γιατί μονίμως, πολλές φορές δηλαδή, μας πλησιάζουν αυτοί οι τύποι που είναι guy από την οποιαδήποτε εταιρεία, είτε πρόκειται για την Amway, είτε πρόκειται για την Herbalife, είτε πρόκειται για τη Herbalife, είτε πρόκειται για την ΑΒΓ, ΔΕΛΤΑ, ΕΖ. Αυτούς τους τύπους οι οποίοι πραγματικά έχουν δημιουργήσει πρόβλημα στον κόσμο της δικτύωσης και νομίζω ότι είναι η αιτία που χάνουμε πολύ κόσμο. Πώς δεν γινόμαστε that Amway guy? Θα πρέπει να κατηγοριοποιήσουμε πρώτα τους ανθρώπους που υπάρχουν εκεί έξω. Πρώτα απ' όλα υπάρχουν οι άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά ενδιαφέρονται να κάνουν μια νέα επιχείρηση, να κάνουν μια παράπλευρη επιχείρηση, γενικώς θέλουν περισσότερα χρήματα στη ζωή τους, δεν ξέρουν ακριβώς τι θέλουν να κάνουν και πραγματικά σε αυτή την περίπτωση μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι είναι έτοιμοι σχεδόν να ακούσουν για το πρόγραμμα ανταμοιβών της Amway και τη συνεργασία με μια τέτοια εταιρεία και με έναν τέτοιον άνθρωπο που είστε εσείς. Σε όλες τις παρέες που βρισκόμαστε υπάρχουν αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι όταν μιλάνε λένε ένα αργαμό το βγάζω λεφτά, δεν μου φτάνουν, πώς θα ήθελα να κάνω κάτι άλλο, ή βγάζω λεφτά, μου φτάνουν, αλλά δεν έχω καθόλου χρόνο και δεν βλέπω τα παιδιά μου και είμαι ζορισμένος και δεν ξέρω πόσο θα πάει αυτό και τα λεφτά που βγάζω δεν είναι αρκετά και άντε πάει στο διάλογο τα λεφτά τα κάνω, αλλά είμαι όλη μέρα στη δουλειά. Δηλαδή υπάρχουν κάποια σημάδια που αν τα ακούσεις μπορείς να πλησιάσεις και να πεις σε έναν τέτοιον άνθρωπο την εξής απλή φράση, η οποία είναι πια νομίζω ότι έχω κάτι που μπορεί να σου ταιριάζει, δεν είμαι σίγουρος, αλλά αν θέλεις μπορούμε να το συζητήσουμε περαιτέρω. Πιθανόν να σου δώσει αυτό το οποίο ψάχνεις, δηλαδή τι, περισσότερα χρήματα ή περισσότερο χρόνο ελεύθερο. Αυτή είναι η απλή φράση. Εάν σου πει είναι δικτυακό marketing, είναι πυραμίδες που λένε τα τέτοια πράγματα έξω, σε αυτή τη φράση μιλάς και με ειλικρίνεια και λες σε καμία περίπτωση δεν είναι κάτι πυραμιδικό. Εντάξει, με ξέρεις, ξέρω, δεν θα σου πρότεινα κάτι τέτοιο. Είναι μια απλή επιχείρηση που δουλεύει με κάποιον τρόπο συγκεκριμένο. Καλό θα ήταν να κάνουμε μια συνάντηση πιο ήσυχα, να τα πούμε, να σου δείξουμε 5 πραγματάκια. Και έτσι γίνεται μια απλή πρόσκληση σε κάποιον ο οποίος ο ίδιος εκδηλώνει ενδιαφέρον για κάτι το οποίο θέλει να του βελτιώσει τη ζωή. Και πάλι σε αυτόν τον άνθρωπο θα του δείξεις το πλάνο, θα του κάνεις παρουσίαση πλάνου, θα έχουμε και την άλλη εβδομάδα μια παρουσίαση πλάνου να δείτε πώς γίνεται, και δεν θα επιμείνεις παραπάνω από το να του βάλεις την ιδέα στο κεφάλι και να μπορέσει αυτός ο άνθρωπος να δει περί τίνος πρόκειται. Ούτε να τον πιέσεις να έρθει σε events, ούτε να τον πιέσεις να έρθει σε αυτό το group. Πιθανόν να του στείλεις κάποια ομιλία μόνο και μόνο για να δει 5 πράγματα από αυτό το group. Ούτε θα του πεις ότι πάρε προϊόντα κτλ. Θα πρέπει να είσαι μαλακός μαζί του, να του δείξεις την εταιρεία, να του δείξεις το πλάνο όπως θα το δούμε και στο τέλος, αν και ο ίδιος δείξει έστω και λίγο ενδιαφέρον, να του πεις ότι ο καλύτερος τρόπος για να ξεκινήσεις είναι να δοκιμάσεις κάποια προϊόντα. Αν επιμείνει αυτός ο άνθρωπος και θέλει να ξεκινήσει λίγο πιο δυναμικά, τότε θα μιλήσεις με την αναδοχή σου, έτσι ώστε είτε εγώ είτε κάποιος από τα άλλα τα παιδιά να έρθουμε σε επαφή μαζί σου, να κάνουμε ένα ραντεβού, να του εξηγήσουμε πώς δουλεύει αυτή η επιχείρηση και να δούμε αν αυτός ο άνθρωπος ενδιαφέρεται για να πει παραπέρα. Τώρα, αυτή είναι η πρώτη βαθμίδα των ανθρώπων. Αυτοί οι οποίοι δείχνουν κάποιο μικρό ενδιαφέρον για να αλλάξουν τη ζωή τους. Υπάρχει η δεύτερη βαθμίδα των ανθρώπων, οι οποίοι είναι ποιοι? Είναι οι άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να δοκιμάσουν ένα προϊόν. Είναι οι άνθρωποι οι οποίοι τους προτείνεις να δοκιμάσουν μία βιταμίνη, την παίρνουν, αρχίζουν και σου κάνουν μια μικρή κατανάλωση, γνωρίζουν λίγο την Nutrilite, γνωρίζουν λίγα τα προϊόντα του σπιτιού, τα home products, δεν τους έχεις πει τίποτα για την επαγγελματική πρόταση, μέχρι που κάποια στιγμή, αφού έχουν δοκιμάσει μερικά προϊόντα, αφού είναι πλέον σταθεροί πελάτες, οι ίδιοι από μόνοι τους σου λένε
Ρε εσύ, αυτό είναι και δικτυακό marketing, ή εσύ αυτό είναι, δεν πιστεύω να είναι τίποτα πυραμίδες και τέτοια, που σου λένε κάτι τέτοια τέλος πάντων, αλλά από πίσω από αυτή την φράση κρύβεται το σαν να υπάρχει κάτι ενδιαφέρον εδώ, μιας και δοκίμασα τα προϊόντα και μου φαίνεται ότι είναι καλά. Ή μπορεί να σε ρωτήσουν ευθαρσώς, εσύ βγάζεις χρήματα από αυτό τώρα? Όπου εκεί πρέπει να μιλήσουμε με ειλικρίνεια, να πεις ότι ναι, βγάζω κάποια χρήματα από την πώληση τη λιανική των προϊόντων και βγάζω και κάποια λιγότερα χρήματα ή περισσότερα χρήματα από το δίκτυο το οποίο έχει δημιουργηθεί από αυτό. Αυτοί οι άνθρωποι είναι η λεγόμενη κατηγορία του συνειδητοποιημένου καταναλωτή. Και αυτό γιατί αυτός ο άνθρωπος μπορεί τις πρωτεΐνες, τις βιταμίνες, τα καθαριστικά να περάσει από το στάδιο της χρήσης για τον ίδιο και να τα προτείνει και κάπου αλλού. Δεν θέλει να πολύ κάνει η επιχείρηση, θέλει να κερδίσει κάποια λίγα χρήματα από τη λιανική για αρχή. Γιατί πιστέψτε με, αν αυτός ο άνθρωπος δει ότι κερδίζει έστω και λίγα χρήματα από τη λιανική και μόνο προτείνοντας κάποια προϊόντα, λίγο θα σας δώσει όλο και περισσότερες, θα αρχίσει να σας ζητάει μάλλον όλο και περισσότερες πληροφορίες. Δεν πρέπει σε αυτούς τους ανθρώπους με το που μας δείξουν το παραμικρό ενδιαφέρον να πέσουμε από πάνω τους και να πούμε είναι φοβερό, κάνουμε δικτυακό marketing, θα γίνεις πλούσιος, θα κάνεις περιουσία, δεν θα δουλεύεις και θα κάθεσαι. Τέτοιες μπούρδες τέλος πάντων, έτσι. Σε αυτούς τους ανθρώπους θα πούμε ok, ναι, αν θέλεις μπορεί να προτείνεις και εσύ κάποια προϊόντα ή αν βάσει περιπτώσει να αγοράζεις χοντρική αντί να αγοράζεις λιανική, και αφού έχεις και 2-3 ανθρώπους δικούς σου, την αδερφή σου, τον ξαδερφό σου, τη φίλη σου, τον φίλο σου που τους προτείνεις κάποια προϊόντα, βγάζε και 4-5 ευρώ στην πώληση που θα κάνεις, το 20% δηλαδή, είναι κρίμα να το χάσεις, έλα να σου δείξω πώς απλά θα αγοράζεις σε χοντρική και μετά χέρι με χέρι πουλάς λιανική, ή πώς θα μπορείς να έχεις μια σελίδα για να μπει κάποιος μέσα να αγοράσει. Και τέλος, δεν χρειάζεται να του δείξεις ούτε το 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21%, δεν χρειάζεται να του δείξεις τις ανταμοιβές του διαμαντιού, δεν υπάρχει λόγος να μιλήσεις για αυτά ακόμα. Σε ένα συνειδητοποιημένο καταναλωτή του δίνεις ακριβώς αυτό το οποίο χρειάζεται και τον βοηθάς σιγά να αποκτήσει όλο και περισσότερη πίστη στο προϊόν και την εταιρεία και τη διαδικασία του δικτυακού marketing. Αφού φτάσει αυτός ο άνθρωπος και δημιουργήσει ένα μικρό πεταλαιοδόριο, βγάζει κάποια χρήματα, ξαναέρχεσαι σε επαφή μαζί του, του δείχνεις πού θα βλέπει την κατάσταση της ομάδας του και τότε αρχίζεις και του αναλύεις για το 3 και το 6% και πώς θα πληρώνεται από αυτή τη διαφορά που δημιουργείται. Και λίγο μπαίνει λοιπόν σε αυτή τη διαδικασία και από συνειδητοποιημένος καταναλωτής μπορεί να φτάσει να γίνει σιγά ένας άνθρωπος που θα έχει μια κανονική επιχείρηση Amway. Αυτή είναι λοιπόν η δεύτερη βαθμίδα. Ξεκίνησα από πάνω. Επιχειρηματίας Amway, συνειδητοποιημένος καταναλωτής, και πάμε και στην πιο απλή βαθμίδα τώρα που είναι ο απλός καταναλωτής. Είναι ο άνθρωπος που τον έκανες πελάτη, του δώσεις ένα προϊόν, του αρέσει το προϊόν, δεν σου δώσε ποτέ κανένα πάτημα να μιλήσεις για το δικτυακό marketing, δεν σου είπε ποτέ ότι η δουλειά του δεν είναι ευχαριστημένος με αυτή, δεν σου δίνει κανένα σημάδι ότι έχει έλλειψη χρόνου, κανένα σημάδι αυτοβελτίωσης, όλα αυτά είναι κόκκινες σημαούλες. Είναι κόκκινες σημαούλες γιατί αν πας σε αυτόν τον άνθρωπο να του μιλήσεις, να του κάνεις πλάνο, ενώ δεν έχει ανάγκη κάτι τέτοιο, τον έχεις χάσει. Η μόνη περίπτωση που θα κάνεις πλάνο σε αυτόν τον άνθρωπο είναι αφού τον έχεις κάνει πελάτη για πολύ καιρό, δηλαδή για 6-7 μήνες ας πούμε, και αφού αυτός ο άνθρωπος έχει αποκτήσει μια πίστη στα προϊόντα, τότε υπάρχει ένας και μόνος λόγος να του κάνεις πλάνο. Να του δείξεις πώς λειτουργεί αυτή η επιχείρηση, κάνοντας το πλάνο ολόκληρο και να του πεις, μπορεί να μην κάνει για σένα, αλλά έλα να δούμε μήπως κάποιος από τους ανθρώπους με τους οποίους είσαι σε επαφή, ο κύκλος σου δηλαδή, ενδιαφέρεται να κάνει κάτι ακόμα στη ζωή του, ενδιαφέρει να βγάλει λίγα χρήματα περισσότερα στη ζωή του, ή πιστεύεις εσύ ότι μπορεί αυτός ο άνθρωπος να βοηθηθεί, και μην ασχολείσαι εσύ με το πλάνο, μην ασχολείσαι εσύ με το δικτυακό, άσε να το ανοίξουμε, να δουλέψουμε λίγο τους ανθρώπους που πιθανόν φίλους σου ενδιαφέρονται. Τώρα που με ξέρεις και ξέρεις ότι δεν θα πιέσω κανένα, δεν θα ζαλίσω κανένα σε κανέναν, μπορεί κάποια στιγμή να φτάσεις να βγάλεις κάποια χρήματα παραπάνω από αυτή τη διαδικασία, έτσι εκεί που δεν το περιμένεις, γιατί εγώ, όχι εσύ, εγώ θα δουλέψω λίγο τη λίστα σου. Εντάξει. Οπότε σε αυτή την περίπτωση κάνουμε πλάνο στον άνθρωπο αφού έχουν περάσει μερικοί μήνες στους οποίους αποκτάει μια πραγματικά εμπιστοσύνη στο προϊόν. Από ό,τι καταλάβατε, μέσα σε όλο αυτό είπα και τις προσκλήσεις. Πώς κάνουμε πρόσκληση λοιπόν σε κάποιον ο οποίος είναι απλός καταναλωτής, μετά από τους μήνες που θα χρησιμοποιήσει το προϊόν, του λέμε: κοίταξε να δεις, θέλω να σου κάνω το πλάνο
να δεις πώς είναι όλη αυτή η επιχείρηση, όχι για σένα, αλλά για να το έχεις στο μυαλό σου, μήπως κάποιους από τους ανθρώπους που γνωρίζεις θελήσουν να ασχοληθούν λίγο παραπάνω για να βγάλουν κάποια χρήματα περισσότερα, ή μήπως ξέρεις κάποιους ανθρώπους στον κύκλο σου που πιθανόν να τους ταιριάξει αυτό, πιθανόν να θελήσουν να κάνουν κάτι τέτοιο, πιθανόν να αξίζει τον κόπο, εν πάση περιπτώσει, βρε παιδί μου, να κάνουμε μια συζήτηση. Άσε με να σου δείξω πάνω κάτω τι είναι, και μετά έλα να δούμε μήπως από τους ανθρώπους με τους οποίους έρχεσαι σε επαφή, κάποιοι από αυτούς αξίζει τον κόπο να το δούμε λίγο παραπάνω. Τόσο απλά, τόσο ακίνδυνα και για μένα τόσο ηθικά και ειλικρινά. Του μιλάς αλήθεια αυτόν τον άνθρωπο. Πάμε τώρα στον συνειδητοποιημένο καταναλωτή και πώς κάνουμε την πρόσκληση σε αυτόν. Εκεί βλέπουμε ότι καταναλώνει και συστήνει μάλιστα το προϊόν μετά από αρκετό καιρό. Οπότε τι του λέμε? Να σου πω, επειδή βλέπω ότι συστήνει το προϊόν, επειδή βλέπω ότι μπαίνει στη διαδικασία να μιλήσεις για το προϊόν και έχεις φέρει και 2-3 ανθρώπους οι οποίοι έχουν έρθει. Για ποιο λόγο να μην επωφελήσει λίγο ακόμα από αυτό το πράγμα? Τουλάχιστον να αγοράζεις χοντρική και στους ανθρώπους με τους οποίους συστήνεις το προϊόν να τους πουλάς λιανική για να βγάζεις λίγα χρήματα παραπάνω. Θες να σου δείξω πώς λειτουργεί αυτό το πράγμα? Τουλάχιστον το να έχεις μια επιχείρηση η οποία εσύ αγοράζεις χοντρική και οι πελάτες που έχεις αγοράζουν λιανική και εσύ επωφελείσαι από αυτό. Τίποτα παραπάνω. Δεν μιλάμε για δικτυακό marketing, δεν μιλάμε για ανταμοιβές. Για αρχή. Καλώς. Δεν με νοιάζει ότι σε όποιον προτείνω το προϊόν θέλω να τον γράφεις κάτω από σένα. Δεν με νοιάζει εμένα, δεν ασχολούμαι με το δικτυακό. Μην ασχοληθείς καθόλου με το δικτυακό. Άσε να τους γράφουμε από κάτω σου και μην ασχοληθείς, παιδί μου. Εσύ ας κάνουμε ένα κωδικό μόνο να τα παίρνεις πιο φθηνά, αφού ούτως ή άλλως είσαι σταθερός πελάτης πλέον. Έτσι γίνεται η πρόσκληση για να δείξεις το κομμάτι μόνο της λιανικής. Okay. Και πάμε να δούμε τις λιανικές, εννοώ από χοντρική σε λιανική της πώλησης. Και στο συνειδητοποιημένο, πέρασαμε το συνειδητοποιημένο καταναλωτή και πάμε στον άνθρωπο ο οποίος θέλει κάτι παραπάνω στη ζωή του. Η πρόσκληση λοιπόν που του κάνεις είναι όταν στη συζήτηση που κάνετε σου πει ότι ενδιαφέρεται για περισσότερα χρήματα, δεν είναι στη ζωή του καλά, θέλει περισσότερα λεφτά, η δουλειά του δεν του φτάνει, σκέφτεται να κάνει κάτι ακόμα. Η πρώτη ερώτηση που του κάνεις είναι: το εννοείς σοβαρά ή παίζουμε τώρα εδώ? Και περιμένεις απάντηση. Αν σου πει τι εννοείς παίζουμε, το εννοώ, φυσικά το εννοώ σοβαρά. Αν το εννοείς σοβαρά, έχω κάτι που πιθανόν, δεν ξέρουμε, μπορεί και να σου ταιριάξει. Θέλεις να στο δείξω χωρίς καμία υποχρέωση και αν δεις ότι σου αρέσει να σου πω λίγα πράγματα παραπάνω? Αν δεις ότι δεν σου ταιριάζει, εγώ σου υπόσχομαι δεν θα το ξανά αναφέρω, γιατί προφανώς δεν σου ταιριάζει. Αλλά θέλω τουλάχιστον να το δεις μία φορά. Δεν ξέρεις καμιά φορά, μπορεί να σ' αρέσει. Τι είναι αυτό? Έχει να κάνει με πυραμίδες και δικτυακό marketing? Φίλε, δεν έχει να κάνει με κάτι παράνομο. Έτσι, προς Θεού, έλεος, με ξέρεις, σε ξέρω. Έλα να κάτσουμε κάτω να σου δείξω τι είναι και βγάλε μόνο σου άκρη. Μετά, αν δεις ότι σε θέλει ή όχι. Τόσο απλά, τόσο ανθρώπινο. Αυτό το group λέγεται Ethical MLM Training, ηθική εκπαίδευση στο δικτυακό marketing. Γιατί δεν υπάρχει λόγος να πιέζουμε να λέμε ψέματα. Αυτοί οι οποίοι είναι να ενδιαφερθούν και να κάνουν αυτή τη δουλειά θα την κάνουν. Το θέμα είναι να μπορέσουμε να τους βρούμε. Εφόσον είμαστε ανοιχτοί εμείς πρώτα και έχουμε τα αυτιά μας και τα μάτια μας εμείς ανοιχτά στους ανθρώπους τους οποίους βοηθάμε ούτως ή άλλως με το προϊόν, σιγά σιγά θα βγουν και άνθρωποι οι οποίοι θα δουν και την επιχείρηση. Πρώτα απ' όλα θα προτείνουμε και συστήνουμε το προϊόν και μετά θα δούμε ότι από αυτούς οι οποίοι δοκιμάζουν το προϊόν ή δοκιμάζουν είναι σταθεροί πελάτες μας, σίγουρο είναι ότι θα προκύψουν και πελάτες και συνεργάτες για την επιχείρηση της Amway. Αυτά λοιπόν ήταν έτσι τα πολύ βασικά της πρόσκλησης σε ένα πρώτο μικρό webinar, το οποίο νομίζω ότι θα σας καλύψει για αρχή και είναι βέβαιο ότι τον επόμενο καιρό θα κάνουμε και άλλα τέτοια πραγματάκια. Έτσι, οποιαδήποτε ερώτηση, παρατήρηση ή απορία έχετε σχετικά με αυτό, στείλτε την είτε εδώ είτε στο Facebook είτε οπουδήποτε βλέπετε αυτό το βιντεάκι. Σας αφήνω με το βιντεάκι ξανά της Amway για τα νούμερα, το οποίο επίσης μπορείτε οποιαδήποτε ώρα θελήσετε να το ζητήσετε από μένα να σας το δώσω. Καλή συνέχεια, καλό βράδυ.